Καλώς ήλθατε στο πιο αδύναμο κρίκο. Για πάμε να γνωρίσουμε την απόψινή ομάδα. Είμαι ο Αλέξανδρος και ακούω μόνο ποντιακά. Είμαι ο Παναγιώτης και τρελαίνομαι για τη ματσούκα. Παύλος, είμαι εδώ για το βαμβακίδι. Είμαι η Βούλα και τρέχω ακόμη. Είμαι ο Κώστας και καλύτερα να τραγουδάω παρά να μιλάω. Είμαι ο Τάκης και κλαίω όταν ακούω τον ήχο της λύρας. Είμαι ο Μιχάλης και είμαι προπονητής στο Μανδραϊκό. Είμαι ο Δημήτρης και μου αρέσει το διάβασμα. Μοναδική η απόψινή μας ομάδα, όπως βλέπετε. Τρελαίνεται για τη ματσούκα. Τη Δήμητρα Ματσούκα. Ορίστε. Όχι, για τη ματσούκα του πόντου. Καλά, λογικό δεν θα ήταν να τρελαίνεστε για τη Δήμητρα Ματσούκα. Εξαιρετική ηθοποιός και πανέμορφη γυναίκα, αλλά εννοούσα τη ματσούκα του πόντου, Καπίκιο ή Χαψίκιο ή Γιαννακάντων και τα τραγούδια της. Α, για πείτε μου, τι είναι η Ματσούκα? Η Ματσούκα είναι μια περιοχή του Πόντου, Ναι. στην Τραπεζούντα, ανήκει στην επαρχία Τραπεζούντας, Ναι. από όπου έλκουμε την καταγωγή μας. Ναι. Οι περισσότεροι εδώ στην Ομίγυρη και είναι η ιδιαίτερη πατρίδα των προγόνων μας. Εκεί γεννήθηκαν ο Λυκοπάπομ, όπως λέμε εμείς οι Πόντιοι, τον προπαππού και η Λυκογιάγια. Λύκοπα. Εγώ νόμιζα τη Δήμητρα Ματσούκα. Θέλεις να ακούσεις μια μελωδία από το λιράρι μας Ματσούκας? Αμέ, σε πολύ λίγο έχετε λύρα μαζί σας. Εννοείται ότι έχουμε Α. λίρα. Θα ερχόμασταν με άδεια χέρια και θα φεύγεις εσύ με οπωσδήποτε γεμάτα. Έχουμε μία λίρα, είναι ο Χαρίτων Δώρα από το Χαρίτωνα Καρσαβίδη για τον Καρασαβίδη κύριο... για σας. Α, ευχαριστώ πολύ. Είναι διαδυσμένη, είναι στολισμένη και έχει έναν εξαιρετικό ήχο και την επόμενη φορά που θα έρθουμε θα πρέπει τουλάχιστον να μάθεις μία νότα. Είναι η ποντιακή λίρα που αλλιώς τη λέμε και με... Α, θα παίξετε Ματσούκα. Ωραία, για να ακούσουμε τη τραγούδια που Ματσούκα. αρέσουν στα παιδιά. Ναι. Όχι και είναι 70 χρόνο γραία με τα άσπρα τα μαλλιά. Τρία φορά σι παντρέψε, θέλ να ντρεις κι άλλο μια. Άι πως σε θέλ να σω καρδό, πως πουλί να εμ το εμάν. Πως σε θέλ να σω καρδό, πως πουλί να εμ το εμάν. Έναν τσιρτάν να με μπορείς να ζεις χωρίς εμέναν. Φινάλε.